με όντα βασίλειο, για άτομο γεμάτο ζωή, αλλά γιατί ναι, μπορεί να έχω μια αναπηρία, αλλά η αναπηρία μου δεν με εμποδίζει να δημιουργήσω τα θέλω μου και να μπορώ να συμμετέχω κανονικά σε μια κοινωνία. Το Apple Book. που πλέον για μένα είναι και ένας τρόπος ζωής. Άρχικα όμως τυχαίως μέσα στην αδικία μου, ας πούμε, όπου ξαφνικά είπα οκ, που δεν βρήκα μια πόρτα, θα δημιουργήσω τη δική μου πόρτα στην αγορά εργασίας. Έτσι σκέφτηκα ποιες είναι οι δικές μου ανάγκες Σωστά. και να καλύψω τα δικά μου θέλω. Οπότε σκέφτηκα μια πλατφόρμα που θα εξυπηρετά τις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία στην Κύπρο. Με όλη την Apple Book καθημερινά βρούμε και νευρώνες και παιδιά με αναπηρία που τυχαίνει πολλές φορές ήδη γονείς να είναι εμπόδιο για παιδιά μου. Και δεν κρύβω στεναχώρη ιδιαίτερα. Για παράδειγμα, θυμάμαι μια περίπτωση που το παιδί ήθελε να εργαστεί, αλλά ο γονιός φοβάται το πώς θα αντιμετωπίσουν οι υπόλοιποι. Δεν θα αφήνουν να εργαστούν. Το τι θα πει ο κόσμος βασικά. Δυστυχώς, Ναι. στην Κύπρο η κοινωνία μας οδηγά στο τέλος της ημέρας. Η κοινωνία είναι αναπηρή, όχι τα άτομα που κάθε παιδί μου να έχει πρόσβαση στην παιδεία την κάθε μας στιγμή, σαν να είναι η τελευταία. Σίγουρα θα υπάρχουν δυσκολίες, θα υπάρχουν εμπόδια, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να κυνηγάμε τα θέλω μας και κανείς δεν μπορεί να μας αποτρέψει από το μόνο ο ίδιος μας ο εαυτός. Πάρα πολύ σωστά. Γεια σας. Καλώς Χαίρετε. ορίσατε. Καλώς ορίσατε All About Life Podcast. Έχουμε έναν έτσι πολύ ωραίο επεισόδιο. Μάλιστα. Και έχουμε καλεσμένο μας έναν Ξεχωριστόν καλεσμένο. βεβαίως. Μαζί μας είναι ο Ανδρέας Βασιλείου. Γεια σου, Ανδρέα μου. Καλώς όρισες, Ανδρέα. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση στο podcast. Εμείς ευχαριστούμε. Σε που ήρθες. ευχαριστούμε πάρα πολύ εμείς. Να πω ότι τον Ανδρέα εγώ τον γνώρισα και είδα τον μέσα από τα social media, μέσα από το Instagram. Πριν μας αναφέρει και ο ίδιος έτσι για το τι κάνει, γιατί κάνει κάτι πάρα πολλά σπουδαίο και να μιλήσει και για την δική του την ζωή και την πορεία του. Τον γνώρισα μέσα στα social media, στο Instagram, μέσα από έναν application το οποίο έχεις. Ναι. Το Το Apple Book. που πλέον για μένα είναι και ένας τρόπος ζωής. Μάλιστα. Μάλιστα, είναι κυρίως τρόπος ζωής. Το οποίο δημιουργήσεις εσύ. Ναι, σε πολύ το έχω δημιουργήσει εγώ και στη συνέχεια συνεργάστηκα με ένα φίλο μου, το σημερινό Στυλιανό, που πλέον είναι ο βασικός μου συνεργάτης στην εταιρεία εγώ. Ωραία. Okay. Ωραία, άρα... Πριν να μιλήσουμε όμως για το Apple Book, νομίζω, να μας πει ο Ανδρέας κάποια πράγματα για τον ίδιο. Αν θέλεις να συστηθείς έτσι στους subscribers μας που θα μας δουν. Βέβαια, με όντα βασίλειο, είναι ένα άτομο γεμάτο ζωή,
Αλλά γιατί ναι, μπορεί να έχω μια αναπηρία, αλλά η αναπηρία μου δεν με εμποδίζει να δημιουργήσω τα θέλω μου και να μπορώ να συμμετέχω κανονικά σε μια κοινωνία. Και έχω σπουδάσει ηλεκτρικά engineering στον Κύπρο, Μάλιστα. όπου μετά ακολούθησα στο ίδιο τομέα πνευματικών πάλι στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και μετά βγήκα στην αγορά εργασίας που εκεί άρχισα τα δύσκολα, ας το πούμε. Στην αγορά εργασίας. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι, Ανδρέα? Είναι 29 βασικά τον Αύγουστο του 30. Τον 30. Αύγουστο. Ναι. Στις πόσες του Αυγούστου? Α, τέλεια. 29 από 21, 29. Α, 29. 23 εγώ. Αλλά τα 33. Είμαι λίγο πιο μεγάλη. Κάπως. Κάπως. Τέλεια. Η υγεία είναι απλά ένα νούμερο. Σωστά, Ανδρέα μου. Κανένας νιώθει ροκό είναι. Τέλεια, άρεσκε μου πάρα πολλά τούτο. Ωραία. Και πώς έτσι, καταρχάς απλά έτσι για να ρωτήσουμε για το σκοπό του podcast, γιατί θέλουμε και εμείς να μάθουμε περισσότερα για σένα. Να ρωτήσω αν έχεις ουσιαστικά γεννηθεί με... Παλιά. Δυστυχώς, επειδή στην Κύπρο είμαστε λίγο ότι να είναι πριν από 29 χρόνια όταν γεννήθηκα, η μητέρα μου πήγε στο νοσοκομείο για να γεννήσει. Όμως, επειδή, να το πω κυπριακά, γιατί βακούντα να κάνουν τη δουλειά τους, επειδή ήταν η ώρα 12 τη νύχτα, Μάλιστα. αντί να βάλει όρο για να γεννήσει, βάλεις όρο για να ησυχάσει. Οπότε γίνεται καθυστέρηση 8 ώρες. Οπότε τις 8 ώρες ο άνθρωπος διδείχτηκε στο νέο μου με αποτέλεσμα την ώρα του το καιρό να μην μπορέσω να πάρω ξυπνό και ουσιαστικά σήμερα ζω από ένα κάμα και μπορούσε να πετάω. Αμέσως με έβαλα σε θερμοκηπία για να μπορώ να έβαλα στη ζωή ουσία. Μάλιστα. Όπου μετά με πήρε η μητέρα μου χωρίς να πει κανένα οτιδήποτε. Κυρία μου, το μωρό σας έχει κάποια αναπηρία ή κάτι. Είναι όλα με χαρά. Άρα δεν διαγνώσαν από εκείνη τη στιγμή. Sorry, ζωή μου, διακόψα. Όχι, όχι, τούτο ήθελα να πω. Εκείνη τη στιγμή ότι δημιουργήθηκε κάποιο θέμα στο νεογέννητο. Όχι. Καμία. Και μόλις, αν δεν κάνω λάθος, 4 μηνών καταλαβαίνω ότι έχω κάποια Θέμα. θέμα. Μάλιστα. Επειδή η θεία μου έβλεπε ότι το κεφάλι μου είναι στήκη Έγειρνε. ευθεία. Ναι. Έγινε συνεχώς πλάι. Και λέει τη μητέρα μου, έγινε κάτι κοινωνικό. Γιατί στα δικά μου παιδιά, στα 3 μου, εστέκουντα. Το δικό μου, ακόμα τίποτα. Είσαι ο πρώτος, Ανδρέα μου, ή έχεις αδέρφια ή δεν έχεις Είναι αδέρφια? ο πρώτος και ο Ο τελευταίος. πρώτος και τελευταίος, Κάπου, Και μοναδικός. κάπου έσβαλε το καλούπι. Το καλούπι. Έτσι, έτσι. Οπότε από εκεί τη στιγμή
με πήραν στο μεγάλο ζώο, όπου εκεί διαγνωστικά με εγκεφαλική παράλυση, τετραπληγία, σπαστικότητα και δυσφωνία. Δηλαδή, πουλά. Ναι. Οκ. Και από τότε ξεκίνησε ένας γογοτάς Γολγοθάς. μέχρι να πάω εδώ που έφτασα, που να τονίσω ότι αν δεν είχα αξιόλογους γονείς, φίλους, οικογένεια, δεν θα μπορούσα να πάω εδώ μέχρι τώρα. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό. Σημαντικό, ναι, τούτο. βέβαια. Πάρα Ο πολύ κύκλος σου σημαντικό. να σε στηρίζει, να μαζί σου. Ναι, και είναι κάτι που λέμε στους νέους γονείς που δυστυχώς τα παιδιά τους αντιμετωπίζουν Κάποια κάποια θέματα. προβλήματα είτε υγείας είτε οτιδήποτε. Ο γονείς ναι, θέλει ψυχολογική στήριξη, αλλά θέλει πρώτα απ' όλα να αποδειχθεί το πρόβλημα του παιδιού και να είναι δίπλα στο παιδί του. Πολλά σημαντικό Πάρα τούτο πολλά που λέει. σημαντικό. Η αποδοχή. Μιας δεν είναι παιδί ενός καλότερου Θεού. Είναι όλες ίδιες. Βεβαίως. Βεβαίως. Συμφωνούμε Πάρα απόλυτα. πολλά, ναι. Και πάρα πολλά σημαντικό τούτο που λέει ότι πρέπει να υπάρχει αποδοχή καταρχάς και ισότητα, αλλά πρώτα οι γονείς αποδοχή. πρέπει να αποδεχτούν Ναι, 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 ναι. σε οποιοδήποτε θέμα το Ναι, παιδί ναι. τους και για να μπορέσουν να βοηθήσουν μετέπειτα. Επειδή με όλη την αίμα που καθημερινά βρούμε και νευρώνες και παιδιά με άδεια που τυχαίνει πολλές φορές ήδη γονείς να είναι εμπόδιο για παιδιά μου. Και δεν κάνει μόνο στεναχώρη ιδιαίτερα. Για παράδειγμα, θυμάμαι μια περίπτωση που το παιδί ήθελε να εγκαταστεί, αλλά επειδή ο γονιός φοβάται το πώς θα αντιμετωπίσουν οι υπόλοιποι, δεν θα αφήνει να εγκαταστεί. Το τι θα πει ο κόσμος, βασικά. Ναι. Οπότε το μήνυμα που θα στείλω είναι ότι οι γονείς πρέπει να στείλουν το παιδί τους σε κάθε βήμα, σε κάθε τι. Βέβαια. Πολλά σημαντικό Ναι, το μήνυμα. πάρα πολλά Πάρα σημαντικό. πολλά σημαντικό και χαιρόμαστε έτσι που είσαι εδώ και που περνούμε τούτα τα μηνύματα. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να σε ρωτήσω μετά, όταν πήγες σχολείο, όταν πήγαινες σχολείο, πώς σε αντιμετώπιζαν οι συμμαθητές σου, οι φίλοι σου, οι δάσκαλοι? Μπορώ να πω ότι από μικρή ηλικία που νηπιαγωγείο μέχρι το δημοτικό δεν αντιμετώπιζα κάποια διαφορετικά επειδή ήμουν πολύ κοινωνικός, ίσως γι' αυτό ήμουν το πιο αποδεικτός, ας το πούμε, και κάποια να κερδίζω τους συμμαθητές και φίλους μου. Το μόνο περιστατικό που συνέβη ήταν στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο. Έναν παιδί με κοροϊδεύσε και τώρα το βλέπω στο σχολείο και μου λέει «Φίλε, θυμάσαι τότε στο γυμνάσιο που άσχημα ήμουν μαζί μου». Είναι κάποια μέρα μου γυρίζει Ο χρόνος. και λέει «Μα γιατί?» Ναι. Ναι. Το μόνο, ας το πούμε, ρατσιστικό συμπεριφορά που εκεί πήγα εκτός αυτό Οκ. ήταν στο πανεπιστήμιο όπου σε ένα μάθημα ζήτησα κάποια βοήθεια
από καλή, επειδή ήταν ένα εργαστήριο και δεν είχε ειδικό εξόπλισμα για μένα. Ναι. Οπότε ζήτησα από κατοικοί αν μπορώ να κάτσω μαζί με έναν συμφίλιο μου για να κάνω μαζί το εργαστήριο. Και μου λέει κατά γάμα, επειδή έχεις αναπηρία, δεν σημαίνει πως θα το πηγαίνω έτσι. Μάλιστα. Εκπαιδευτικός τώρα, καθηγητής πανεπιστημίου. Μπροστά από Όλη όλους την τάξη. τους Τους φοιτητές. μαθητές, τους συμφοιτητές σου. Και επειδή άκουσα την Ελληνία, όλοι αποκόλλησαν από έτωτα. Επειδή ήθελα να στηρίξω εμένα και όχι τον καθηγητή. Μπράβο. Ναι. Μπράβο τους. Δυστυχώς γι' αυτό όχι μόνο πέρασα το μαθήμα, αλλά πήρα και πτυχίο, πήρα και μεταπτυχιακό. Μπράβο, Ανδρέα μου. Τι να πω. Πραγματικά κάποιοι άνθρωποι ώρες-ώρες Δυστυχώς Ναι, ναι. στην Κύπρο η κοινωνία μας οδηγά στο τέλος της ημέρας. Η κοινωνία είναι αναπηρή, όχι τα άτομα. πολύ Ναι, αναπηρή ναι, κοινωνία ναι. σε πολλές περιπτώσεις. Άρα θεωρείς ότι στην Κύπρο έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε ακόμα με το θέμα. Είναι θέμα εκπαίδευσης. Αν δεν ξεκινούμε από μικρές ηλικίες να διδάξουμε τα παιδιά τι είναι αναπηρία, πώς συμπεριφέρονται σε αυτά τα άτομα, ότι αυτά τα άτομα δεν είναι διαφορετικά. Απλά ίσως κάποιες φορές να χρειάζουν κάποια βοήθεια από Περισσότερο. εμάς. Ναι. Άρα αυτά δεν τους διαφέρει από τους υπόλοιπους. Μάλιστα. Έτσι Οκ. είναι. Ωραία, άρα τελειώνεις στο πανεπιστήμιο, κάνεις το μεταπτυχιακό σου, Ανδρέα μου. Και πώς γεννήθηκε η ιδέα του Apple Book, να το πούμε, να πούμε έτσι σιγά σιγά, Κοίταξε, όταν για το παιδί σου σε εισαγωγικά. Καταρχάς, πριν να πάμε στο Apple Book, απλά έτσι. Δεν ξέρω αν θέλετε να μιλήσουμε ή να μας πει ο Ανδρέας λίγο τι είναι το ΑΜΕΑ. Α, ναι, βέβαια, σωστά. Επειδή λέμε για την πληροφόρηση και Ναι, λοιπά, ναι, ναι, μπορεί ναι. κάποιος να μην γνωρίζει. Ναι, θέλω να το πιστεύω ξεκινήσουμε όλοι από γνωρίζουν, εκεί. Αλλά τέλος Ναι. πάντων. τα άτομα με αναπηρία που είναι θεωρώ ο πιο σωστός όρος που χρησιμοποιείται ευρέως είναι όλα τα άτομα που αντιμετωπίζουν κάποια δυσκολία στη ζωή. Είτε είναι κινητική, είτε είναι μια αόρατη αναπηρία, γιατί υπάρχουν και αναπηρίες που δεν φαίνονται. Σωστά. Πολλά σημαντικό. Ναι, ναι. Οπότε αυτό είναι ο γενικός όρος που βεγγεί όλες τις αναπηρίες. Μάλιστα. Ακριβώς. Άρα, εσύ μπορούμε να πάμε τώρα έτσι Ναι, ναι, ναι. να συζητήσουμε Για το, το Ναι. Apple Book. το Apple Book, το παιδί σου, όπως είπε και η Βάσια. Το οποίο παιδί μου Εισαγωγή. το Σεπτέμβριο γίνει 5 χρόνια. Ω, Οπότε μεγαλώνει σιγά σιγά. μεγαλώνει, ναι, ναι. Μεγαλώνει σιγά σιγά. Μπράβο, και εξελισσέται. Τούτο το application, η εφαρμογή Σωστά. ουσιαστικά που δημιούργησες, Πλατφόρμα. η πλατφόρμα. Aber λίγο πιο πιο στο πώς γεννήθηκε η ιδέα. Ναι. Ναι, βέβαια. Όταν βγήκα λοιπόν στην αγορά εργασίας, έστειλα όπως κάθε νέος εκατοντάδες σημείων. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα ούτε μία συνέντευξη. Ούτε μία. Ούτε μία. Επειδή ουσία μία
Μπήκε μια η οποία ήταν πολύ καλή κοπέλα, η οποία μου πήγαινε φύντεξη, απλά λόγω του ότι θα έπρεπε να επικοινωνώ τηλεφωνώς τον πελάτη, μου απέκλεισε το θέμα εργασίας. Σου είπε αν μπορούσες να κάνεις κάτι εναλλακτικό ή αν υπήρχε τότε, φανταζούμε, ίσως γίνει Απλά αν μπορεί προοπτική. να με μπήκε η καλή θέση. Ναι, Γιατί εντάξει. το νόμιζα ότι ήταν πολύ ευγενική και το είναι. Οπότε εκεί είχα δύο επιλογές. Είτε όπως λέμε στα Κυπριακά να κλαίω τη μία μου και να κάτσω στο σπίτι και να μην κάνω τίποτα Ναι. Κλεισμένος σε ένα σπίτι. που μου δυστυχώς υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις. Ισχύει τούτο. Βρήκα όμως τυχαίως μέσα στην αδικία μου, ας πούμε, όπου ξαφνικά είπα «ΟΚ», που δεν βρήκα μια πόρτα, θα δημιουργήσω την δική μου πόρτα στην αγορά εργασίας. Έτσι σκέφτηκα ποιες είναι οι δικές μου ανάγκες Σωστά. και να καλύψω τα δικά μου θέλω. Οπότε σκέφτηκα μια πλατφόρμα που θα εξυπηρετά τις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία στην Κύπρο και μετά βλέπουμε εξωτερικό. Οπότε αρχικά ξεκίνησε από μια ιστοσελίδα ενημέρωσης για το αναπηρίες που βγάζαμε διάφορες ειδήσεις ή αιτήσεις που από αυτά τα άτομα. Άρα ήσουν 24 ετών ουσιαστικά, περίπου. Και ναι, σωστά. Αρκετά νεαρός. Ναι, και Με όραμα. χωρίς να ξέρω τι σημαίνει επικοινωνία. Τι σημαίνει, ναι, εννοείται, πού να Έκαμες πού να ένα ξέρεις. νέο βήμα, κατασκεύασες τέλος πάντων την ιδανική κατάσταση, εννοώ να μπεις σε μια διαδικασία, να δεις τι ανάγκες υπάρχουν. Και είπε κάτι πολύ σημαντικό ο Ανδρέας, Ναι. που έτσι μου έμεινε και άρεσε μου πάρα πολλά, ότι δημιούργησε την ευκαιρία Μπράβο. ο ίδιος, Ναι, τούτον που παρά θέλω να να καταλήξω. κάθεται, επέλεξε δηλαδή Ναι. να προσπαθήσει ο ίδιος να κάνει Τι πράξη ναι. και να δώσει ευκαιρία στον εαυτόν του, και παρά να κάθεται όπως πάρα πολλοί κόσμος κάθεται και Στο κλαίει σπίτι, τη μοίρα ναι, του, ναι, να το ναι, πω ναι, έτσι, ναι. αλλά είναι επιλογή ουσιαστικά. Εσύ επέλεξες να Μπράβο. δράσεις και να κάνεις κάτι που μόνος σου. Βέβαια, δεν κατακρίνουμε τους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να Όχι. έχουν την οποιαδήποτε ψυχική κατάσταση ή Ναι, να ναι. νιώθουν το οτιδήποτε, γιατί Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. ακριβώς. Είναι τούτο που παίρνει Ναι. η ζωή, είναι θέμα επιλογών. Όμως μπράβο. Ναι. Καλή μου να πάει και λίγο αστείο. Θυμούμαι στις σπουδές μου Ναι. είχαμε ένα μάθημα σχετικά με την επιχειρηματικότητα. Μάλιστα. Μάλιστα. Και θυμούμαι είχα πει τότε κάνα που κολλά ηλεκτρομηχανός αφού έτσι θα δείξω δική μου ιδέα. Και τελικά που απένει η Ζωή, ναι. Συνομάτημα ήταν το πιο σημαντικό για μένα στην τελική. Ήταν το μοναδικό που ήταν σχετικό με σένα Σένα, τελικά. ναι, ναι. Ναι. Οπότε έτσι μετά από τη σωστελιά σκεφτήκαμε τι άλλο χρειάζεται η Κύπρος για να μπορέσει να εξυπηρετήσει αυτά τα άτομα. Οκ. Εκεί Μάλιστα. δημιουργήθηκε η εφαρμογή Apple App, Μάλιστα. την οποία θα πρέπει να κατεβάσετε στην εφαρμογή στα κινητά και σε Android και σε iOS. Και να βάλουμε και στο description μας Ναι, ναι. στο YouTube. Εγώ Κάτω θα κατέβασα δείτε τώρα το description για το application. για το application. Εγώ κατέβασα το, Ανδρέα μου. Εν τούτον που είπες
πριν ότι είναι και για άτομα τα οποία μπορεί να μην βάλουμε με το μυαλό μας ότι μπορεί να υπάρχει μια αναπηρία τέτοιου είδους. Και είναι πάρα πολλά χρήσιμο όσον αφορά, εγώ από ό,τι κατάλαβα, μπαίνεις μέσα, να με διορθώσεις αν κάνω λάθος, μπαίνεις μέσα και βρίσκεις πάρα πολλά πάρκα, τράπεζες από ό,τι είδα, δεν ξέρω... Σε όλον τον κόσμο. Ναι, σε όλον τον κόσμο. Όχι. Είναι μόνο στην Κύπρο προσωπικά. Στην Κύπρο. Σιγά σιγά. Γιατί στην επιλογή είναι χώρες, γι' αυτό που... Βασικά, όταν μπεις Μέλλον. Ναι. μακάρι σύντομα να μεταφέρουμε και εκτός Κύπρου. Βέβαια. Βασικά, όταν μπεις στην επόμενη μας, έχεις την επιλογή να συμπληρώσεις κάποια δημογραφικά στοιχεία. Ναι. Οκ. Χώρα, πόλη και τι αναπηρία έχεις. Σωστά. Γιατί έναν από τις προκλήσεις τις οποίες αντιμετωπίζουμε στην Κύπρο δεν έχουμε δημογραφικά δεδομένα για τα άτομα με αναπηρία. Μάλιστα. Οπότε θέλαμε με όλους τους επόμενους να μπορούμε να δημιουργήσουμε κάποια δημογραφικά δεδομένα για να βελτιώσουμε τις ανάγκες των χρηών μας. Εννοείς, άμα λες δημογραφικά δεδομένα, εννοείς πόσα άτομα υπάρχουν σε ποια κατηγορία και πού υπάρχουν, σε ποια πόλη Σε κλπ. ποια ηλικία. Ναι, για- ηλικία. Για να μπορούμε να με όλο το δεδομένο να αναλύουμε τις ανάγκες τις οποίες υπάρχουν. Και Μάλιστα. να τις δω σε κάτι. Στην επόμενη υπάρχουν τρία βασικά χαρακτηριστικά. Είναι ένας διαδραστικός χάρτης όπου κράτης μπορεί να διαλέξει την κατηγορία που θέλει να επισκεφτεί. Όπως πάρει καφέ, εστιατόρια, Ναι. οτιδήποτε έχει μια τοποθεσία να διαλέξει τα facilities τα οποία θέλει να έχει η τοποθεσία και μπορεί να δει κάποιες λεπτομέρειες όπως φωτογραφίες, ώρες δουλειάς και να επικοινωνήσει. Άρα μπορεί βασικά από το application βάσει με την ηλικία και την αναπηρία που μπορεί να έχει ο χρήστης να του έβρει κάτι να κάνει πιο κοντά του στην πόλη του ή κάτι. Προχωρείται πολλά. Προχωρήσα πολλά. Να τη βάλετε μέσα στην ομάδα αντί Διότι τώρα σκέφτομαι τα αυτά. suggestions. Κοίτα, ζούμε στην εποχή του AI. Σωστά. Οπότε στην πορεία θέλουμε να εξυπηρετούμε το AI όπου θα μπορεί αυτόματα να βγάζει τις πιο καλές τοποθεσίες με βάση το άτομο. Μάλιστα. Α, οκ. Αυτό είναι σε πιο... Ακόμα στα Πιο αρχικά του εξελιγμένο, στάδια. ναι. Το πιο εξελιγμένο να το αφήσουμε λίγο πιο μετά. Ναι, βασικά είδαμε με τη βάση όταν μπήκαμε στο application ότι έχει πάρα πολλά. Επιλέγεις κατηγορία, Ναι. τι αμαία, Είσαι. τι είδος αμαία είσαι κλπ. Είδαμε για ακουστικά, για άτομα με αυτισμό. Για άτομα με πολλαπλές σκληρώσεις, Ναι. για άτομα με κάποιον θέμα ακοής. Βέβαια, ο κάθε χώρος εξυπηρετά κάποια εμείς το πιο βασικό κομμάτι για να μπορεί κάποιος να ενταχθεί στην επόμενη που έχει βγει καφέ ή να έχει ράμπα. Ύστερα εξαρτάται από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη τι προσφέρει σε αυτά τα ράμπα. Και Μάλιστα. εδώ να το λέω ότι αυτό που ξεχωρίζει την εφαρμογή μας από τις υπόλοιπες πλατφόρμες της Ευρώπης και παγκόσμια είναι ότι
έχουμε μια κάτα μέρους η Avocat που δίνει εκτός σε το μεραβλές όπου οι χρήστες μπορούν να συμπληρώνουν διαφορά Ναι. και επισέτω τις μπλε καταγραφές για να μπορούμε εμείς να κάνουμε έλεγχο ότι όντως Ναι. είναι άτομα μεραβλές και δικαιούνται τις εκτός. Και σε μια νέα ενότητα που έχουμε αναπτύξει σε συνεργασία με την εφαρμογή Byway 360 προσφέρουμε και cashback σε αυτά τα άτομα. Α, cashback, ναι, μπράβο, βλέπαμε το στην εφαρμογή, ναι. Το όνομα, εσύ το σκέφτηκες? Ναι, το όνομα βγαίνει από τις Able. Ναι, ναι. Εγώ ψάχνω τις που για μένα πάμε σε κάτι αρνητικό. Ενώ Σωστός. το Able σου είναι εγώ. Τι είναι εγώ. Εντάξει, έκανα λίγο Facebook και εντάξει. έκανα το Able. Πολύ ωραίο. Είναι θετικό. Οι πατέντες υπάρχουν για να τις κοπαρούμε. Έτσι. Και να ναι. κάνουμε κάτι δικό μας. Μετά. Με βάση Με τη δική να μας. βασιζόμαστε Ναι. κάπου και να Με τη προχωρούμε. δική μας Όλοι έτσι ταυτότητα. κάνουμε. Σωστά, σωστά. Ακόμα και το λόγο μου έχει τη δική μου σημασία. Γιατί αν δείτε είναι το κοινωνικό, αλλά είναι άπειρο Ναι. και από πίσω η καρδία. Άπειρη αγάπη και η Πάρα πολύ ωραίο. ειδική κύκλη είναι τα μάτια της βάρας που συμφωνούν και σοφιά. Και τη γνώση. Ναι. Ναι, ναι. Πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Το H2B σαν το Ανδρέας Βασιλείου επίσης μπορεί να το πάρει. Σωστό. Ναι, Εγώ είχα αλλά σκεφτεί ότι εμπούτζαμε που το έχεις σκεφτεί Πολύ αρχικά. ωραίο. βασικά είναι κατά Κατά λάθος. το εγώ δεν είναι μόνο όντως. Σωστό. Είναι Σωστό. το σημείο είναι η Φωτεινή, η Άντρια, ο Κώστας, η Άννα, είναι πολλά το βιβλίο, ο Θεός, είναι πολλά το βιβλίο και είναι δίπλα σε αυτόν τον έργο. Και εκτός από όλους τους συνεργάτες σου και όσους είναι δίπλα σου, Βέβαια. πρέπει να είναι όλος ο κόσμος Ναι. και να ευαισθητοποιούμαστε και να ανοίγουμε τα μάτια μας, τα αυτιά μας και τους ορίζοντες μας, επιτέλους να εξυγχρονιζόμαστε σε αυτόν τον πλανήτη Ναι. και κυρίως στην Κύπρο. Εντάξει, σήμερα, τα μία 10 χρόνια βήμα και ύστερα από μπροστά. Θέλω να σε ρωτήσω για τούτον. Νιώθεις ή θεωρείς ότι τώρα τα 5 χρόνια που ξεκίνησες, βλέπεις ότι υπάρχουν περισσότεροι χώροι ή ο κόσμος είναι πιο ευαισθητοποιημένος πλέον για το ΑΜΕΑ κλπ. Και υπάρχουν περισσότεροι χώροι που είναι πιο... που έχουν τις ράμπες αναπήρων, που μπορεί κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει κάποιον κινητικό ή θέμα ή κάποια αναπηρία να εξυπηρετηθεί. Ας πούμε ένα μικρό παράδειγμα. Ναι. Όταν ξεκινήσα την προσπάθεια για να καταλάβουμε όλα τα δημόσια πάρκια ήταν άτομα που ακόμα και τώρα που είναι υπόχρεο το κράτος να έχει κάπου ένταξη. Οπότε έκατσαμε σήμερα και επικοινωνία ένα δημό μια κοινωνία τηλέφωνο Μάλιστα. για τα πάγινους και θυμούμε πολλά χαρακτηριστικά και εννοούμε κοινωνία τηλέφωνο. Ναι, ας είμαστε πολύ τα λέμε. Θέλουμε να δώσεις το πάκι αύριο και γυρίζει και να μας
να βρω. Δεν ξέρω να βρω. Είπες Δεν σου να ήξερε μου τι τούτο... είναι το χάρκινο αναπήρων. Μα πριν πόσα χρόνια τούτο. Το 19. Το 19 μιλούμε για πριν 5 χρόνια. Και αλήθεια, ήμουν κάπως. Εν ήξερες αν πρέπει να γελάσεις ή να Πρέπει να κλαίεις. ναι. Ναι. Αλλά σαν τα 5 χρόνια θεωρώ ότι έκανα πολλά. Βελτιωθήκαμε, θεωρείς. Αν έχουμε 10 σκάλια να πούμε, Ναι. ευκαιρία τα 3. Ευκήκαμε τα 3 από 10, 30%. Όσο 10 έχουμε άλλο καμιά δεκαετία. Ναι. Επειδή Και παραπάνω. όταν πήγα σε ένα σεμινάριο στην Αγγλία και μετά εκείνο τέλος ταξί λεωφορεία έκανα τι τσάμε έτσι ήμουν άβριος, ήμουν βολτέρας που μπορούσα όπου ήθελα κανέναν με έβλεπε παράξενα γιατί Ναι. έχουμε το τηλέφωνο γιατί με παράξε Ναι, ναι, γιατί ναι, ναι. μιλάει έτσι. Γι' αυτό που σε ρώτησα για τον περίγυρο σου όταν ήσουν μικρός και Πώς, πώς σε αντιμετώπιζε. Εντάξει, γιατί μου εξήγα από μου 6-7 χρόνο μου στη φιλοκούλες με τους γονείς μου και όπως κάθε οικογένεια κάνει το περιβάλλον. Βεβαίως. Εγώ πήγαινα στο πίσω. Ναι. Είναι ειδικό μπις και δεν μπορώ μόνο μου. Έβλεπα δύο κυρίες μεγάλης ηλικίας να βλέπω λες και εταιρεία εξωγείο. Πήγα δίπλα τους και έκαμε συμβόλαιο έτσι κάποιο και θεωρείται έντονα. Εντωμεταξύ δικτύα και ήθηκα χαμένα. Δεν ξέρα να πω. Εν απαντήσα. Ευτυχώς ή δυστυχώς εγώ και κλείνω το σώμα μου και έπρεπε να μιλήσω ένα μιλήσω. Το κομπάει ο χάρος. Μπράβο ρε Ανδρέα. Σωστά. Εν έχει πολλούς που είναι έτσι και Ναι, μπράβο σου. ναι, ναι. Γενικότερα νέους νομίζω της δικής μας γενιάς. Χαίρομαι που ακούω ότι... Η δική μας γενιά πιστεύω είναι και η πιο άδικη γενιά. Ισχύει. Έπαιζε πολλά Ναι, ισχύει. εκτός του πόλεμου. Ισχύει. Ναι, ναι. Άλλο Ναι, είδος πολέμου ακριβώς, που μας κάνουν. ακριβώς, Είναι άλλο είδος ένας άλλο πολέμου. είδος Ναι, ναι, πόλεμος. ναι, ναι. ναι. Οικονομικός, Ψυχολογός. ψυχολογικός. Ψυχολογικός, ναι. Αντρέα, Ισχύει. από ό,τι κατάλαβα συνεργάζεσαι και με χώρες του εξωτερικού. Έχεις κάποια άτομα ή κάποιες οργανώσεις στο εξωτερικό που συνεργάζεστε. Για παράδειγμα, σε λίγο καιρό θα πάμε στην Ελλάδα όπου συγκεκριμένα στην Μαρόνια στη Θεσσαλονίκη Ναι. όπου εκεί ο οργάνωση περπατώ έχει δημιουργήσει για ένα φορά ένα κάμπινγκ ειδικό για το μοιραπής Wow. όπου διεξάγονται διάφορα άτομα ενημερώσεις γενικά στο κομμάτι αναπηρίας Ωραίο. και είναι ας πούμε μια κοινότητα όπου ανάπηροι και μη ανάπηροι έχουν πιο κοντά Ναι. και καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχουν διαφορές καθόλου. Ωραία, πάρα πολλά Πάρα ωραία. πολλά ενδιαφέρον, ναι. Πάρα πολλά σημαντικό τούτον και από ό,τι γνωρίζω πήρες και ένα βραβείο Μπράβο, για το το 2023. Ναι, ναι, ναι. Το Apple Book. Το Apple Book βραβεύτηκε. Και το κοστίζει και το κοστίζει πιο άλλα δύο. Α, τούτον δεν το ήξερα. Πες μας γι' αυτό, πες μας για τα βραβεία του Apple Book. Λοιπόν, το πρώτο βραβείο
ήταν το 2023, όπου ο κύριος μας τιμήνε στην κατηγορία κοινωνική προσφορά ως ο επιχειρηματίας κάτω το 40 σε αυτή την ενότητα. Μάλιστα. Μπράβο. Αλλά Συγχαρητήρια. μεγάλη διάκριση Εννοείται, βέβαια. ήρθε το Γενάρη του 2024, όπου εκεί πήραμε το βραβείο καινοτομίας στην κατηγορία κοινωνική καινοτομία από το ΟΕΦ και την βραβεία την έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Νίκος Χριστοδουλίδης. Μάλιστα. Και το τελευταίο βραβείο ήταν από τον Οργανισμό Νεολαίας, το βραβείο Νεολαίας για την εξάλληψη των κοινωνικών διακρίσεων. Μπράβο. Μάλιστα. Πάρα πολλά σημαντικά. Πάρα πολλά σημαντικά και πολλά σημαντικό είναι ότι η κοινωνία αναγνωρίζει και Ναι. επιβραβεύει άτομα με θέληση, με όρεξη, τα οποία προσπαθούν για να επιλύσουν την οποιαδήποτε ανισότητα υπάρχει σχετικά Ναι, με στην οποιοδήποτε κοινωνία. ζήτημα Λοιπόν, στην κοινωνία. Αυτά τα βραβεία έχουν να επιβαρύνουν το έργο μας, αλλά πιο πολύ να δώσουν ένα κίνητρο Βεβαίως. για συνεχίσουμε με ακόμη πιο πολύ ζήτημα να προσφέρουμε όσο περισσότερα χέρια σε αυτά τα άτομα. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση, δηλαδή πώς βλέπεις το Apple Book να εξελίσσεται. Πώς το οραματίζεσαι εσύ, ότι πού θέλεις να πάει, ας πούμε. Όπως λέμε, look at the sky. Μπράβο, Ανδρέα. Οπότε, αν πάει όλα καλά, θέλουμε να βγούμε και εκτός Κύπρου, προσφέροντας τις υπηρεσίες μας και σε άλλες χώρες. Ως μια καινοτομία για την Κύπρο, είμαστε και μια καινοτομία για τον υπόλοιπο κόσμο Κόσμο. που ελπίζουμε να φτάσουμε και γιατί ώρα σε ένα παγκόσμιο επίπεδο. Σου το Μακάρι το ευχόμαστε. ευχόμαστε, ναι. Σκεφτήκες να κάνετε έτσι σεμινάρια για να ευαισθητοποιήσετε τον κόσμο ή για να ακούσει ο κόσμος το έργο σας κλπ. Και εγώ από το κομμάτι της επαμβολής κάθε 1 με 2 μήνες δημιουργούμε κάποιες εκδηλώσεις για να περάσουμε το μήνυμα ότι η κοινωνία θα πρέπει να ενταχθεί στα άτομα με αναπηρίες. Ωραίο. Τα άτομα στην κοινωνία. Και στο δεύτερο ημέρας η κοινωνία είναι αυτή που βάζει τα εμπόδια σε Σωστά. αυτά τα άτομα. Και θέλουμε μέσω από τις εκδηλώσεις που δημιουργούμε να φέρνουμε κοντά τον κόσμο με αναπηρία και τον κόσμο χωρίς αναπηρία. Γιατί δεν υπάρχει καμία διαφορά. Πάρα πολλά σημαντικό. Φύγοντας το θέμα τώρα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι πηγαίνοντας πίσω στην παιδική σου ηλικία και βλέποντας άλλα παιδιά που έχω υπόψη μου που έχουν διάφορα κινητικά θέματα κλπ. Ή κάποια άλλου είδους αναπηρία όπως νοητική κλπ. Θεωρείς ότι υπάρχουν αρκετοί συνοδοί στα σχολεία ή αρκετή στήριξη στα σχολεία? Γελάω ο Ανδρέας. Έχω φιλικό μου, πάρα πολλά φιλικό μου πρόσωπο το οποίο είναι συνοδός σε σχολεία και έτσι γνωρίζω κάποια από τα προβλήματα. Πες μας και εσύ την άποψη σου περί του θέματος. Για πάω να βάλω τη σκέψη μου συνέχεια για να με ξεφύγω. Περσίνα που θέλεις να πεις. Ναι, εντάξει. Ναι. Αποσύμουν και λέω το πώς εκφανώ γιατί Ναι. η πολλή ελευθερία κάπου πλάξη. Ναι. Λοιπόν, στο ερώτημα που πες, δεν μπορώ
να διαβάσω Ναι. πως ενέτη 2024 ακόμα γεύγω σημαντικό. Ναι. Για μένα, αν ήμουν υπουργός παιδείας, Ναι. που θα γίνω. Ο Διάς μου καλή μπάσα γιατί είχα και μια ερώτηση φυλαμένη για μετά, αλλά ναι, τελειώσε και να σε ρωτήσω μετά. Δεν μπορώ να δω πώς δεν γίνεται κάθε παιδί να έχει το δικό μου σημαντικό. Μάλιστα. Γιατί το παιδί με άμυνες είναι ξεχωριστό και είναι δική μου ανάλυση. Δεν μπορεί να σημαντός να έχει δύο, τρία, παιδιά. 4 από κάποιες παιδιά. φορές. Ας μου επιτραπεί η αλλού που έχει κανένα περάσουμε λεφτά. Σωστά. Να μου χρειάζεται ένα άλλο. Μάλιστα. Έχεις απόλυτο δίκιο, Ανδρέα. Δικαίωμα του κάθε παιδιού να έχει προβάλλει στην παιδεία Έτσι είναι. και εδώ να σημειώσω κάτι που ξεχάσα. Ναι. Όταν πήγα από το δημοτικό γυμνάσιο, ήθελα αντί να ενταχθώ κανονικά στην τάξη και να είναι η σημαία μου δίπλα μου την ώρα του μαθήματος. Ήθελα να μπω στην ειδική μορφή χωρίς να θέλω να υπογραμμίσω τη δουλειά της ειδικής μορφής. Απλά δεν θα μπορώ ούτε να σπουδάω, ούτε να φτάω εγώ. Αν έμπαινες στην ειδική μονάδα. Ναι. Ναι, Εντάξει, δεν ξέρουμε πώς λειτουργούν Ναι. ακριβώς. Εγώ δεν Όχι. ξέρω προσωπικά. Αλλά ναι. προσωπικά δεν γίνονται όπως σημαίνει Εντάξει. Ναι, Οκ. ναι, ναι. απλά από σε γενική γραμμές. Ναι. Ναι, Οπότε ξεκίνησε η μητέρα μου ένα αγώνα όπου έφτανε μέχρι το Υπουργείο στο Υπουργό Παιδείας όπου ο ίδιος ο Υπουργός πήγε τηλέφωνο τη διευθύντρια και είπε το πρόβλημα ήταν η διευθύντρια. Σκέφτου, για κάτι που έπρεπε να ήταν αυτονόητο. Ναι. Δηλαδή, να πρέπει ο υπουργός να πιάσει τηλέφωνο τη διευθύντρια για να γίνουν κάποια πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα κάποιες φορές. Δεν ξέρω ποτέ την επόμενη μέρα που πήγα σχολείο Ναι. ήταν η διευθύντρια στην άλλη άκρη του σχολείου και η βοηθή δίπλα μου. Εντάξει, Αντρέο, εγγραμμίσα το θέμα μου. Ναι, γιατί ναι, ναι. πιάσαν το τηλεφώνημα Τον της υπουργό. και αμέσως. Βέβαια. Μπορείς. Στην Κύπρο, Έτσι πρέπει να γίνεται. αντί τα να την Έτσι. καρέκλα του άλλου, έκανα Έχει δίκαιο. τη δουλειά που πήγαμε. Ακριβώς. Αν δεν ταράξεις λίγο τα νερά με κάτι σε πιο ψηλή θέση, δυστυχώς τα αυτονόητα, όπως είπες και στη ζωή μου, δεν γίνονται. Ναι, αλλά ναι. Αν κάποιος δεν έχει η δύναμη να κάνει τούτο το πράγμα ή δεν έχει το μέσο, Ναι. γίνεται. Ενώ πρέπει. Μιλά, ακόμα είμαστε Πολλά πίσω. στην εποχή μου. Το μεσαίωνα. Και πιο πριν. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ δουλειά μπροστά μας. Έχουμε, Συμφωνώ. αλλά για μένα θα με... Ναι, να μην τα Μαύρα. ισοπεδώνουμε όλα. Όχι, όχι. Εγώ προσωπικά βλέπω το ποτήρι μισό γεμάτο. Τίκη. Σε καλά κάνεις. Ναι. Όπου Έτσι πρέπει όλοι μας, ειδικά οι νέοι. ήδη έγινε πολλά, ήδη είμαστε σε μια θετική πορεία, Ναι. όπως λέμε και η πολιτική. Είπες μου το πολλές φορές τώρα με την πολιτική και τους υπουργούς και θέλω Επόμενη να σε ρωτήσω πάσα. τώρα. Ναι, Κοίτα, έχεις πάρα πολλά ωραίες ιδέες, είσαι ένας νέος με όραμα, έχεις επιχειρηματική σκέψη, μυαλό πολλά μπροστά.
Και χρειάζεται η Κύπρος μας τέτοιους ανθρώπους, νέους ανθρώπους με οράματα. Σκέφτηκες την πολιτική ποτέ, σκέφτεσαι να... Ας Τούτη σου την κάνω μια κατεύθυνση. πρόταση. Προτάσεις πήγα, αλλά οι απαντήσεις πήγαν και σχετικά σε αυτές τις δημοτικές Εκλογές. Ναι. Ναι, όχι. Μάλιστα. Επειδή προσωπικά κανένα πολιτικό κόμμα δεν φτάνει τη θέση μου. Okay. Δεν μπορώ να μπω σε κάποιον. Ναι, έχω κάποια ιδεολογικά τα οποία υποστηρίζω σαν ένας. Ναι. Πλέον, επειδή ο καθένας θέλει μόνο την πατίνου και πώς είναι πιο σίγουρος, δεν μπήκα σε την τεπάκι. Θέλεις τον το θέλεις. καλούπι. Αλλά, επειδή για μένα την αλήθεια, Ναι. η πολιτική είναι κάτι που μου αρέσει. Κατάλαβα το Και αυτό. κάτι που σε κάποια φάση Ποτέ με δεν λέμε ποτέ. μπορεί Ναι. να είναι κάπου σε κάποιο σοβαρό τρόπο. Γιατί αλλιώς Ξέρεις, μπορεί να... ναι, καταλάβαμε. Βασικά θέλεις να σε εκφράζει απόλυτα Ναι, κάτι και να μπορείς να δράσεις ελεύθερα και να εκφράζει τις απόψεις σου απόλυτα για να μπορέσεις να είσαι τζάμε και να το στηρίξεις. Ναι, Και είσαι και ένας άνθρωπος που συμβιβάζεται από ό,τι κατάλαβα και καλά καμνείς. βασικά, αν δεν μου έτσι κάτι, να Δεν πω. θα το κάνεις. Ναι. Και δεν θα το πεις. Ναι. Και ίσως είναι το λόγο που κάποια μπορεί να τους αρέσει ο Ανδρέας. Επειδή που Μα η αλήθεια πονεί. τις φορές σου στη ζωή μου το λαό της αλήθεια όχι είτε αρέσκει είτε εσάρεσκει. Ναι, ναι. Ξέρεις, σημαντικό και ο λόγος που σε ερώτησα είναι επειδή διάκρινα το τούτο, ότι Ναι. αρέσκει σου. Έχεις πολιτική σκέψη, έχεις πολιτικό, είσαι πολιτικά σκεπτόμενο άτομο και νομίζω θέλουμε σαν κοινωνία και γενικότερα. άποψη, ζωή μου. Έχει πάρα πολύ, φυσικά έχει άποψη. έχει άποψη. Θέλουμε άτομα σαν τον Ανδρέα και τον οποιοδήποτε Ανδρέα που να μας εκφράζουν γενικότερα Σωστά. και που να προωθήσει κιόλας τα δικαιώματα πέραν των υπόλοιπων σου απόψεων που είμαι σίγουρη ότι έχεις για διάφορα ζητήματα, να είσαι και ένας εκπρόσωπος των ΑΜΕΑ Ναι. και των δικαιωμάτων τους. Δηλαδή, εκεί μου είναι πάσα. Άντε. Εδώ κάσω και εγώ την πάσα. Μου αρέσκει μου και το ποδόσφαιρο. Αχα, Παρακαλώ. αρέσκει σου το ποδόσφαιρο, να. Δεν ξέρω για το ποδόσφαιρο να σου κάνουμε ερωτήσεις, δεν είμαι πολλά καλή σε τούτα. Καλύτερα. Πριν από λίγο καιρό Ναι. μου ρωτήσει φίλο Μμμ. Ανδρέα από το βουλευτή της ΕΡΕΚ. Ναι. Έχουμε μια προστασία για αλλαγή της νόμου. Έξερε Μμμ. πώς να το πω, μιας νομοθεσίας που είναι για μένα ρατσιστική μπροστά άτομα με αναπηρίες. Όπου Οκ. εάν ένα άτομο με αναπηρία εργάζεται και παίρνει μισθό πάνω από 512 ευρώ, Ναι. αποκοπτεται το βίωμα του. Κάτι που μόνο στην Κύπρο και Γίνεται. στην Ελλάδα συμβαίνει. Δηλαδή, αντί να πούμε αυτά τα λόγια, κοφούν τα παιδιά μου. Και εμείς με τον Ανδρέα είπαμε να ανεβεί το όριο από το 500 στα 950 που είναι ο χαμηλός μισθός. Μάλιστα. Δίκο, απλό, δίκο φυσιολογικό. Και αξιοπρεπές. Ναι, Με σου πω να πάει και λίγο πιο πάνω. Ναι.
Ας φτάσουμε για μέλα η Τζέσι και εντάξει. Αυτά Σιγά σιγά. Ναι. ότι θα ακόμα κάνουν κούτσα. Και κούτσα. Ναι, γιατί... Εντάξει, τέλος πάντων, να μην πω την Να προσωπική μου άποψη τώρα. να μπούμε σε διαφορετικά Τη δική νερά. μου πολιτική Ναι. άποψη. Αλλού να τρώμε λεφτά και εκατομμύρια, ξέρουμε, βέβαια. αλλά για με Που χρειάζεται πραγματικά. δεν τα χρησιμοποιούμε. Anyway, Αυτό έχουμε χρυσά διαβατήρια εμείς. Παίρνει μας που το ένα θέμα στο άλλο για πολλά ώρες πάσες ο Άντρε. έχεις δίκαιο, δεν έχουμε. Εμείς δεν έχουμε. Αντρέα μου, ποια είναι τα όνειρα σου για το μέλλον, ποιες είναι έτσι σαν κλείνοντας, έχεις κάτι άλλο που θέλεις να μας πεις, ποιες είναι οι προσδοκίες σου, Που θέλεις να περάσεις ή σαν μήνυμα μήνυμα. που θέλεις να περάσεις. Ξεκινώ τα δυο Θα συνοπτικά. Μμμ. Απλά να τραμπούν εντό ξέρω είναι η οικογένεια. Μάλιστα, να το θίξουμε. Οπότε θα ήθελα σίγουρα σε μια πάλι να δημιουργήσω την δική μου οικογένεια. Γιατί ακόμα και αυτό Ναι. στην κυπριακή κοινωνία υπάρχουν ταμπού. Ναι. Δηλαδή, μα για να δω μια αλήθεια μπορεί να έχει σχέση, μπορεί να έχει μια ερωτική επαφή. Ναι, μπορούν τα άτομα αυτές να κάνουν ερωτικές σχέσεις και μπορούν να έχουν και υγιείς σχέσεις. Απλά το θέμα είναι να μπορεί η κοπέλα που στείλει απέναντι του να αποτέχεται Μάλιστα. Ναι. να βοηθήσει. Γιατί για αυτή θα είναι καθημερινότητα. Αντιμετώπισες έτσι αρκετή προκατάληψη γύρω από το θέμα, Ανδρέα. Πιο παλιά, ναι. Μμμ. Τώρα είμαι σε πιο open. Ναι. Ναι. Εννοείς είσαι πιο open εσύ σαν άνθρωπος. Ναι, θα προσεγγίσω μια κοπέλα. Οκ. Η οποία πράγματι κοπή επειδή δεν είχα την αυτοπεποίθηση να αντιμετωπίσω σε εγκατάσταση να ναι. Ναι. Οπότε για μένα Σταματούσες σε λίγο. ναι. Και τώρα είναι προσεγγίσω μια κοπέλα. Τι σε έκαμε να αλλάξεις έτσι την αντίληψη σου ή τη θεωρία σου και να ανέβει η αυτοπεποίθηση σου, ενώ υπήρξε κάτι γελά. Παναγιά. Ένας φίλος μου, Μμ. ο Κώστας, που Ο Κώστας παιδά με Που είναι εδώ μαζί μας ο τώρα. Κώστας. Γεια σου Κώστα. έκαμε ότι μπορείς και αφεντάς απλά με τον δικό μου τρόπο. Βεβαίως. Και ωραία, η Κυπρία σε πιο πολλές περιπτώσεις δεν ξέρω το φέτρα μια γυναίκα. Είναι αλήθεια τούτο. Ισχύει. Αλλά τώρα. Νομίζω τα δικαιολογικό επεισόδιο. τελειώσουμε, Άιστο να ναι, μην ναι, ναι, τελειώσει, ναι. άιστο. Δεν έχουμε περιορισμό, θα μας κόψουν στο μοντάζ. Έχεις, οκ, πάρα πολλά ωραίο τούτο που Ναι, λες. πάρα πολλά. Και έχεις ωραία. δίκαιο. Υπάρχει και θέμα επικοινωνίας πλέον, τώρα λέω και εγώ τη δική μου άποψη. Υπάρχουν πολλά θέματα. Ναι. Εγώ θα πω. Πλέον αντί να μιλώ face Του face, ναι. Ναι. στέλνω Instagram μίλα και μπορεί να κάνει ωραία δίπλα στο άλλο. Ναι. Και να μην επικοινωνείτε. Ναι. Και να επικοινωνείτε με καρδούλες στα stories, Με και emoji. στα emojis του, Και reactions. του Instagram και τα reactions και να χωρίζεις με blocks. Θυκεύασα το σήμερα σε έναν έτσι... Και unfollow. ναι, σε έναν...
Πράγμα στο Facebook. Πλέον ο κόσμος θα είναι το unfollow. Ναι. Να υπάρχει το follow και το Το unfollow. unfollow. Ερωτεύεσαι με το follow, ξερωτεύεσαι και χωρίζεις με το unfollow, Ναι. τα blogs. Πέρα από τον που θέλω να βρω και στα νεαρό και στα όποια άτομα αντιμετωπίζουν είναι θέμα υγείας, είναι κάτι που ας πούμε εμποδίζει τα όλα είναι ότι για να φτάσεις στη δική μου ηθάκη να περάσεις μέσα από πολλούς δίκοπες και εμπόδια. Ισχύει. Αντρέα. Οπότε Μα τι ωραία. νωρίτερα να κάνω την πρώτη δυσκολία. Η ζωή είναι ωραία. Έτσι. Σε ευχαριστώ. Μπράβο, ρε Αντρέα μου. Οπότε Να σε καλά. να ζούμε την κάθε μας στιγμή σαν να είναι η τελευταία. Σίγουρα θα υπάρχουν δυσκολίες, θα υπάρχουν εμπόδια, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να κυνηγάμε τα θέλω μας και κανείς δεν μπορεί να μας αποτρέψει από μόνο ο ίδιος μας ο εαυτός. Πάρα πολύ σωστά. Τι ωραίο μήνυμα. Πάρα πολύ σωστά. Μπορούσαμε να μιλούμε Ου, εδώ τώρα πάρα πολύ ώρες με τον ώρα. Ανδρέα. Πάρα πολύ Πραγματικά Δηλαδή, κάνουμε πολιτικός. κάμνεις, Βέβαια. Αφού είπαμε να έχεις άποψη, να έχεις λέγει. όχι μόνο κάμνεις, βάλεις τους γυαλιά, Έτσι γιατί είναι. τέλος πάντων. Να Ας μην επεκταθούμε. όχι. Εγώ θέλω, κλείνοντας, να πω ότι συγκινήσες με ιδιαίτερα σήμερα. Εγώ θα ήθελα να πω την τιμή μας που σε Ναι, ήταν γνωρίσαμε. τιμή μας πραγματικά που σε γνωρίσαμε και που ήρθες και αφιέρωσες λίγο χρόνο έτσι μαζί μας να μιλήσουμε. Και εμένα, τη στιγμή που είχα αυτή την ευκαιρία για να μεταδώσω κάποιες απόψεις μηνύματα για να βρούμε στον κόσμο ότι εκεί έξω μόνο για μένα υπάρχουν πολλές ηγετίδες που σε αυτήν την μαύρη κοινωνία που Έτσι είναι. ζούμε μπορούμε να βρούμε φως. Πολλά σημαντικό. Πάρα πολλά. Θέλουμε νέους με όραμα, θέλουμε Φυσικά. νέους με Που δεν τα βάζουν αξίες. κάτω. Όποια δυσκολία και αν βρεθεί, εγώ ας πούμε τούτο που βλέπω σήμερα είναι ότι ο Ανδρέας από την πρώτη στιγμή είναι ένας μαχητής και συνεχίζει. Που έτσι πρέπει να είμαστε όλοι. Έτσι, ναι, έτσι πρέπει να είμαστε όλοι. Και συνεχίζει και θα συνεχίζει. Και δεν φοβάται να αντιμετωπίσει και τις, Τι οτιδήποτε. και τα όνειρα του, και τις αξίες του, και το κάθε εμπόδιο που έρχεται μπροστά του. Στο δρόμο του. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Able Book, το Able Book. application, η εφαρμογή σου. Κατεβάστε την επόμενη, είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Είναι βέβαια. δωρεάν, Την πολλά έχω σημαντικό κατεβάσει να κι το πούμε εγώ, τούτο. βεβαίως. Πάρα πολύ σημαντικό. Μπορείτε να μας ακολουθείτε στα social media Βεβαίως. σε όλες τις πλατφόρμες Facebook, Instagram, TikTok TikTok, βέβαια. και LinkedIn. Και στο LinkedIn. και LinkedIn. Μπράβο, Ανδρέα μου. Able Book. Θα αφήσουμε εδώ το link Ναι, στο κάτω στα description. σχόλια, στο description. Και χαρήκαμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ Ευχαριστούμε, που ήσουν Ανδρέα μαζί μου. μας για Εγώ τον χρόνο ευχαριστώ. σου, τιμή μας. Και ευχόμαστε να τα ξαναπούμε. Στο μέλλον, βέβαια. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Ήταν ένα πάρα πολλά συγκινητικό podcast, νομίζω, σήμερα. Και με νόημα Και με επεισόδιο. νόημα, με σημαντικό. μήνυμα επεισόδιο. Ναι. Για όλους μας. Και τροφή για σκέψη. Βεβαίως. Ήταν το 8ο μας επεισόδιο του All About Life podcast. Ναι, και ήταν η Ζωή Γεωργίου μαζί μας. Και η Βάσια Γιάνγκου. Και αν σας αρέσαμε, πατήστε και ένα like, Και ένα κάνετε και ένα subscribe, ρε comment. παιδιά. Subscribe στο YouTube, στο All Follow About στο Life. Insta. Και follow στο Insta και στο TikTok. Ναι, γιατί είμαστε και TikTokers. Θα τα πούμε στο επόμενο. Ευχαριστούμε Ευχαριστούμε, πάρα Ανδρέα πολύ. μου. Ευχαριστούμε.